μας που προηγήθηκαν πιάνουν το νήμα αυτό που θα έπρεπε να είναι, αυτό που πραγματικά θα έπρεπε να είναι ένας ευαίσθητος τεχνικός κόσμος απέναντι στη θηριωδία που περιβάλλει το σύγχρονο γίγες, από τα Τέντη μέχρι την Παλαιστίνη. Ερχόμαστε σε έναν κόσμο ο οποίος θα είναι συντριπτικός για μας, τα παιδιά μας, οι οικογένειές μας, το μέλλον μας. Δεν μπορούμε να κάνουμε συζητήσεις μόνο για τα μηδενικά των εκατομμυρίων των προϋπολογισμών των έργων που πρέπει να τρέξουν για το επιμελητήριο. Ελλείψη της προηγούμενης συζήτησης. Με θλίψη είδαμε τρομακτικά φαινόμενα διαφθοράς που δυσφημούν τον κλάδο μας. Έπρεπε να υπάρχει μια τοποθέτηση. Εμείς σαν Ελληνάς βγάλαμε, διαχωρίσαμε τη θέση μας, τα καταδικάσαμε και είναι μέσα, εμπλέκονται και πιθανά είναι κατηγορούμε πριν ακόμα, υπάρχει το τεκμήριο της αθωότητας και ελεύθεροι επαγγελματίες και δημόσιοι υπάλληλοι. Δεν πρέπει να υπάρχει μια τοποθέτηση. Που ήμασταν κρεμασμένοι στα μανταλάκια. Χτες δίραν έναν συνάδελφό μας, συνάδελφος τον έδιρε, τον κάνω στο ξύλο, έσπασε ξύλο πάνω του, στην Ιδών Χανίων. Εκεί έχουμε φτάσει. Θα παρακαλούσα η επόμενη συνεδρία της αντιπροσωπείας, όποτε γίνει, να έχει αυτό το θέμα. Να συζητηθεί με τη σοβαρότητα που το αρμόζει. Γιατί πραγματικά έχει φτάσει η κατάσταση στο αποκόρυτο. Ακούμε παντού, πραγματικά εκτίθεται ο κλάδος. Έχει να κάνει και με όλα αυτά που ακούστηκαν πριν και υπάρχει μια αφωνία, μια σιωπή κτλ. 2. Είναι τρομακτικό αυτό με τις πρακτικές εταιρείες. Για να έχουμε μια εικόνα των χρεών, το 90% του ποσού των χρεών είναι κάτι ελάχιστες εταιρείες προς το ασφαλιστικό σύστημα. Κάτι ελάχιστες εταιρείες που έχουν βαρέσει κανόνι και δεν τις κυνηγάει κανένας. Ενώ το 90% των κωδικών είναι με μικροοφιλέτες μέχρι 5.000 ευρώ. Αυτούς θα πάνε να κυνηγήσουν τις πρακτικές εταιρείες. Θα έχουμε χαρίσει κάποια εκατοντάδες εκατομμύρια ευρώ σε αυτούς που έχουν βαρέσει κανόνια, στις μεγάλες εταιρείες που έχουν βαρέσει κανόνια, για να κυνηγάνε τις πρακτικές, όπως κυνηγάνε τους ανθρώπους που κυνηγάνε να χάσουν τα σπίτια τους. Οι πρακτικές, πάρα πολλές χιλιάδες συναδέλφους μας αφορά αυτή η υπόθεση. Με τα μικροχρέη προς το ασφαλιστικό σύστημα, ενώ υπάρχουν τρόποι. Να επανέλθουν 120 δόσεις, να διαγραφεί ένα κομμάτι του χρέους, έτσι, σε κάποιες περιπτώσεις. Πρέπει να δοθούν κάποιες λύσεις για αυτό. Τρίτο και τελευταίο. Για τα τέτοια. Ήταν πραγματικά εμβληματικό. Δεν είναι τυχαίο ότι βγήκαν όλα αυτά τα εκατομμύρια ανθρώπων στις 28 Φλεβάρι. Κάτι κλώτσισε. Ξέρετε τι κλώτσισε? Αυτό που φοβόμαστε όλοι μας και όλοι σας. Ακόμα και αν συζητάτε για εκατομμύρια. Ότι δεν ξέρεις αν την άλλη μέρα μπει στο σχολείο, στο νοσοκομείο, στο τρένο, στο μετρό και αν θα βγει ζωντανός. Ο καθένας μας και το παιδί του. Γι' αυτό τότε έπρεπε να είναι πρώτο μπροστά. Και γι' αυτό τρεπόμαστε και γι' αυτό κάνουμε και όλη αυτή τη φασαρία. Υπάρχει μια δεύτερη παράμετρο. Ότι συνεχώς θα εμπλέκονται και οι συνάδελφοί μας, δικαίως και αδίκως. Έγινε όλη αυτή η αντιπαράθεση με τους εμπειρογνώμονες κτλ. Δεν έπρεπε να υπάρχει μια τοποθέτηση για αυτά τα ζητήματα. Και εγώ το θεωρώ προσβλητικό να στέλνει ο Σύλλογος Συγγενών που σηκώσει μόνος του αυτό το βάρος. Και αν δεν είχαν γίνει αυτές οι συγκεντρώσεις εκατομμυρίων, δεν θα μπαίναν και τα πολιτικά πρόσωπα στο κάδρο. Και τα πολιτικά πρόσωπα θα πάνε για πλημελήματα. Και οι συνάδελφοί μας, γιατί κάποιοι θα είναι και ξυλαστήρια θύματα ενδεχομένως, θα πάνε για κακουργήματα. Γιατί υπάρχουν και οι συνάδελφοί μας που είναι μέσα στο κατηγορείο. Γι' αυτά δεν πρέπει να πούμε μια κουβέντα. Πρέπει να προσπαθούμε να το θάψουμε κάτω από τα πόδια. Πολύ περισσότερο για τις συμβάσεις, για το δημόσιο σιδηρόδρομο, για την ασφάλεια κτλ. Ήταν πραγματικά προσβλητική όλη αυτή η κατάσταση που έγινε, ειδικά με αυτή την πρόσκληση του Συλλόγου Συγγενών Θυμάτων και νομίζω ότι αυτό πρέπει να καταγραφεί.